Σήμερα κάνουμε ένα φλωράλ πάνω σε άσπρη βάση. Θα χρησιμοποιήσω άσπρο ασβέστη και θα φτιάξω το σχέδιο με ακριλικά για νύχια. Θα το τελειώσω με ένα top coat για γυαλάδα. Ξεκινάμε βάφοντας όλα τα νύχια με έναν ασβέστη. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει από Pierre René. Είναι μια εταιρεία που βρίσκουμε στα Dust & Cream. Αν δεν κάνω λάθος, γύρω στα 3,5 ευρώ στοιχίζει. Είναι το νούμερο 309. Είναι ένας πάρα πολύ ωραίος ασβέστης. Θα έχω περάσει 2 χέρια και θα ξεκινήσω το σχέδιο. Το σχέδιο εξ ολοκλήρου θα το κάνω με ακριλικά. Ακριλικά νυχιών όμως, όχι αυτά που ζωγραφίζω. Για τα ακριλικά νυχιών θα μιλήσουμε σε ένα επόμενο βίντεο που θα σας τα παρουσιάσω. Αυτά που χρησιμοποιώ εγώ είναι πιο λεπτόρευστη η μορφή τους από αυτά της ζωγραφικής και είναι πιο εύχριστα από ένα βερνίκι νυχιών, στεγνώνουν πιο εύκολα και απλώνονται καλύτερα, γι' αυτό χρησιμοποιώ και τα ακριλικά. Ξεκινάμε λοιπόν βάφοντας όλα τα νύχια με έναν ασβέστη. Δεν έχει σημασία αν θα χρησιμοποιήσετε το συγκεκριμένο που χρησιμοποίησα εγώ ή κάποιον άλλον που έχετε από γαλλικό, πάντως όλα τα νύχια με άσπρο χρώμα. Αναμεικνύοντας στην παλέτα μου πράσινο, στην ουσία αναμειγνύω μπλε και κίτρινο, ένα γαλάζιο και ένα κίτρινο, φτιάχνω αποχρώσεις πράσινου με τις οποίες κάνω φυλαράκια πάνω στα νύχια μου. Θα ανοίξω λίγο τον τόνο του χρώματος, προσθέτοντας λίγο κίτρινο μέσα στο πράσινο και θα κάνω διαφορετικά φυλαράκια. Αυτό είναι το αποτέλεσμα με τα φυλαράκια. Με ένα κόκκινο φτιάχνω στρογγυλά λουλουδάκια στα νύχια μου. Έτσι. Και με ένα πολύ λεπτό πινελάκι θα κάνω μέσα λεπτομέρειες με άσπρο, έτσι ώστε να φαίνεται σαν τριανταφυλάκι. Δεν χρειάζεται να είναι τέλειο. Τα νύχια θα φαίνονται πάρα πολύ όμορφα. Με τον ίδιο τρόπο που έκανα τα κόκκινα με το άσπρο, θα κάνω και τριανταφυλάκια σε κόκκινο κίτρινο. Βουτώντας το πινελάκι μας σε λίγο ασετόν, καθαρίζουμε ό,τι έχουμε λερώσει γύρω από τα νύχια. Περνάμε ένα top coat σε όλο το νύχι, έτσι ώστε να μείνει σταθερό στη θέση του το σχεδιάκι μας, και θα τα δούμε στο τέλος. Αυτό είναι το σχεδιάκι λοιπόν, ένα καλοκαιρινό φλωράλ πάνω σε άσπρη
βάση. Ελπίζω να το τολμήσετε. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, γεια σας!